Τώρα δέστε μερικές παρατηρήσεις και κρίσεις που κάνει ο Περγάμου, τις οποίες επίσης θα σχολιάσουμε. Είναι πολύ ενδιαφέροντα αυτά. Να φανταστείτε ότι αυτά ανακοινώθηκαν στους αρχιερείς και μακάρι να είχαμε τη δυνατότητα σε όλο το πίμνιο, σε όλες τις εκκλησίες να ανακοινώνονται αυτά και να ενημερώνεται ο κόσμος. Αλλά πουθενά δεν γίνεται αυτό. Και ούτε ξέρει ο κόσμος. Θα γίνει σύνοδος. Λοιπόν, λέει ο Περγάμου, από όσα εν συντομία ελέγχθησαν, αντιλαμβανόμαστε πόσο επίπονο και δυσχερές υπήρξε το όλο εγχείρημα. Εσείς το κάνατε δύσκολο και επίπονο. Της προετοιμασίας του ιστορικού γεγονότος της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Το μέγιστο, και τώρα ευλογούμε και τα γένια μας, το μέγιστο βάρος της πραγματοποιήσεως του εγχειρήματος τούτου έπεσε επί των νόμων του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Αυτό στο φανάρι τα λένε, λέμε και καυχόμαστε. Το οποίο κατήφθηνε και κατευθύνει την όλη πορεία προς την συνθεώ σύγκληση της Συνόδου με κόπους και θυσίες των περιορισμένων στην διάθεσή του δυνάμεων. Όντως δεν έχει πολλά πρόσωπα το Πατριαρχείο, έχει λίγους ανθρώπους. Μεγάλη και αποφασιστική υπήρξε η συμβολή των προεδρευσάντων των προπαρασκευαστικών επιτροπών και των προσυνοδικών διασκέψεων, αημνίστων, φανταστείτε πόσο κράτησε, πέθαναν 2 γενιές, των αημνίστων προεδρευσάντων Μητροπολιτών Χαλκιδόνος Μελίτωνος, πρώτα ο Μελίτων ο Χαζής, και Εφέσου Χρυσοστόμου, ως και του νυν Οικουμενικού Πατριάρχου ως Μητροπολίτου Χαλκιδόνος, πρώτα ο Χαλκιδόνος ο Μελίτων, μετά ο Εφέσου Χρυσόστομος, για λίγο ο Βαρθολομαίος πριν γίνει Πατριάρχης, οι οποίοι με σύνεση και επιδεξιότητα κατήφθηναν τις άκρως δυσχερείς συζητήσεις στο επιτευχθέν αποτέλεσμα. Σημαντική επίσης υπήρξε και η βοήθεια της Σαμπεζή Γραμματείας Προπαρασκευής της Συνόδου, αρχικώς υπό τον αείμνηστον Μητροπολίτη Τρανουπόλεως και Ήτρα Ελβετίας και Δρανουπόλεως Δαμασκηνό, και νυν τώρα υπό τον σεβασμό του Μητροπολίτη Ελβετίας Ιερεμία. Και βέβαια τώρα προεδρεύει τη Συνόδου, δεν το λέει, ο ίδιος ο Περγάμου που τα λέει αυτά, δεν λέει και για τον εαυτό του. Το έργο της προετοιμασίας της Συνόδου παρετάθη πολύ πέραν του αναμενωμένου χρόνου, του προβλεφθέντος από αυτούς που συνέλαβαν την ιδέα. Και τώρα δέστε εδώ, αυτό οφείλεται σε εξωγενείς όσο και ενδοορθοδόξους παράγοντες. Γιατί καθυστέρησε, πάει να δικαιολογήσει γιατί κράτησε τόσο πολύ αυτή η προετοιμασία. Λέει εν πρώτης, η πτώση των κομμουνιστικών καθεστώτων, μέχρι να πέσουν τα κομμουνιστικά καθεστώτα, ήταν 20-30 χρόνια. Από το 60 που άρχισε δεν μπορούσε να γίνει στα 30 χρόνια σύνοδος. Η πτώση των κομμουνιστικών καθεστώτων επέφερε αλλαγές και ανακατατάξεις εντός των κόλπων της Ορθοδοξίας, ενώ ετάσεις εθνοφιλετισμού και πολιτικών επιδιώξεων, τις οποίες ανεφέρθηκε ο Παναγιώτατος στην ομιλία του, εξακολουθούν να δυσχεραίνουν το έργο της προετοιμασίας. Αυτό είναι σωστό. Υπάρχει εθνοφιλετισμός, πατριωτισμός. Το κάθε ορθόδοξο έθνος κοιτάζει τα δικά του και όπου δεν τον συμφέρει βάζει εμπόδια. Όπως είπαμε πριν για τη διασπορά. Σε όλα αυτά καλείται το Οικουμενικό Πατριαρχείο να αντιπαλεύει διαρκώς, έχοντας ως σταθερό στόχο την ενότητα της Ορθοδοξίας και την πραγματοποίηση της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου. Από την κτηθήσα προσωπική πείρα, λέει ο Περγάμου, λόγω της υπό της Εκκλησίας ανατεθήσης μη διακονίας στον τομέα αυτό, κατά την τελευταία έτη, ας μου επιτραπεί να υποβάλω ευλαβώς τις ακόλουθες κρίσεις και παρατηρήσεις μου. Ακούστε, αξιόλογες. Α. Η επί αιώνες ολοκλήρους αναπτυχθήσα ατροφία της συνοδικότητος επί οικουμενικού επίπεδου. Είχε ατροφήσει σε οικουμενικό επίπεδο η συνοδικότητα, δηλαδή δεν καλούσαμε συνόδους γενικές. Ατρόφησε αυτό. Μετά από τις συνόδους 7η, 8η, 9η δεν είχαμε σε οικουμενικό ορθόδοξο επίπεδο συνόδους. Υπήρξε μια ατροφία στο θέμα αυτό. Οι επί αιώνες ολοκλήρως αναπτυχθήσα ατροφία της συνοδικότητος επί οικουμενικού επίπεδου. Σε τοπικό επίπεδο είχαμε. Οι εκκλησίες έκαναν συνόδους, αλλά σε οικουμενικό πανορθόδοξο επίπεδο δεν είχαμε συνόδους κατά τη διάρκεια της δεύτερης χιλιετίας, αν εξαιρέσει κανένας του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμάτη συνόδους. Εν συνδυασμό προς το θεσμό της αυτοκεφαλίας, συνετέλεσαν στην ανάπτυξη ενός αισθήματος αυταρκίας και εσωστρεφίας στους κόλπους κάθε Ορθοδόξου Εκκλησίας. Αφού είμαι αυτοκέφαλος, φτάνει εγώ, κάνω ό,τι θέλω.
Δεν χρειάζεται να έχω και τους άλλους. Σε πολλές περιπτώσεις, κατά τις συνεδρίες των επιτροπών και διασκέψεων, των οποίων προείδρευσα, οι αντιπρόσωποι των κρατόπους εκκλησιών δεν έρχονται για να ακούσουν τις θέσεις των αδελφών τους και να θέσουν υπό το φως τις δικές τους απόψεις, όπως αρμόζει στο πνεύμα της συνοδικότητας, αλλά για να επιβάλλουν ενίοτε με την άσκηση αρνησικυρίας τις θέσεις της εκκλησίας των. Όχι, εγώ δεν το θέλω αυτό, η εκκλησία η δική μου λέει αυτό. Και τώρα, επειδή υπάρχει μάλιστα και απόφαση για ομοφωνία, ασκεί βέτο. Άμα δεν θέλει κάποια εκκλησία, με το βέτο και στη σύνοδο δυστυχώς αποφασίστηκε ομοφωνία. Δυστυχώς. Το λέει παρακάτω. Δηλαδή, αν θέλει μία εκκλησία, δεν βγαίνει καμία απόφαση. Πρέπει να υπάρχει ομόφωνη η απόφαση. Με τον τρόπο αυτό καθίσατε δυσχερείς, αν και όχι αδύνατος, η ενιαία φωνή της Ορθοδόξου Εκκλησίας σε πολλές περιπτώσεις. Δεύτερο, από την οτροπία αυτή προέκυψε και η επικράτηση τελικώς του όρου οι αποφάσεις της Συνόδου λαμβάνονται εν ομοφωνία. Από αυτή την οτροπία, επειδή υπάρχουν πολλές διαιρέσεις των εθνών, είπαν ότι για να μην διαιρούμαστε να αποφασίσουμε ότι θα λαμβάνεται απόφαση όταν συμφωνούμε όλοι. Είναι όμως δυνατόν να συμφωνούν όλοι. Και δεν είναι πολύ επικίνδυνο μία εκκλησία να ανατρέπει όλες τις άλλες εκκλησίες. Λέει εδώ σωστά ο Περγάμου, επί του όρου αυτού επέμενε ιδιαιτέρως η Αγιωτάτη Εκκλησία της Ρωσίας. Η Ρωσία επέβαλε την ομοφωνία, την επέβαλε ομοφωνία. Ενώ άλλες εκκλησίες όπως η των Ιεροσολύμων και της Κωνσταντινουπόλεως προτιμούσαν την προβλεπόμενη από τους ιερούς κανόνας αρχή η ψήφος των πλειώνων κρατήτω. Πλειοψηφία. Και έχει παραδείγματα εδώ ο Μητροπολίτης Περγάμου, ο οποίος κατά τα άλλα, εκτός από τα οικουμενιστικά του, είναι καλός θεολόγος, πολύ καλός θεολόγος και γνωρίζει και τους κανόνες και τα δόγματα, αλλά δυστυχώς είναι οικουμενιστής. Λέει εδώ, το επιχείρημα ότι η αρχή αυτή ίσχυε μόνο για τις εκλογές επισκόπων δεν ευσταθεί ιστορικός η ψήφος των πλειώνων, διότι και κατά τις οικουμενικές συνόδους, προκειμένου ακόμη και περί δογματικών θεμάτων, εφαρμοζόταν η αρχή της πλειοψηφίας. Έτσι, στην πρώτη Οικουμενική Σύνοδο εμειοψήφισαν αρχικά περί τους 20 αριανοί επίσκοποι. Δηλαδή, αν έχουμε αιρετικούς μέσα και μειοψηφούν, πρέπει να συμφωνήσουν και αυτοί για να πάρουμε απόφαση για ένα δόγμα. Οι περισσότεροι θα συμφωνήσουν. Έπρεπε να μην πάρει αποφάσεις η πρώτη Οικουμενική, γιατί είχε και αριανούς επισκόπους μέσα. Εμειοψήφισαν αρχικώς περί τους 20 αριανοί επίσκοποι, μεταπιστέντες τελικώς, πλην 2, ως προς τον τελικό δογματικό όρο της Συνόδου. Επίσης, στην δεύτερη Οικουμενική Σύνοδο κλήθηκαν και ήσαν παρόντες 36 Μακεδονιανοί πνευματομάχοι επίσκοποι υπό τον Κιζίκου Ελεύσιον. Στην τέταρτη Οικουμενική Σύνοδο οι υποστηρικτές του ευτυχούς μετήχαν επίσης όρις. Στην έκτη Οικουμενική ομοίως υπό τον Μακάριο Αντιοχίας υποστηρικτές του ομοθελητισμού. Μετήχαν και οι Ιριανοί, οι οποίοι καταδικαζόταν. Δεν συμφωνούσαν με τον όρο και καταδικαζόταν. Η αρχή της ομοφωνίας αποτελεί βέβαια ιδεατή και επιθυμητή επιδίωξη. Μακάρι να συμφωνούν όλοι. Αλλά στην πράξη σημαίνει ότι μία και μόνο εκκλησία μπορεί να αναστείλει και να παρεμποδίσει την λήψη οποιασδήποτε αποφάσεως. Βέτο, δηλαδή είναι δυνατόν να μαζευτούν όλες οι εκκλησίες και μια εκκλησία να λέει για καπρίτσιο. Έχει τώρα ένα θέμα, παραδείγματος χάρη, η εκκλησία της Αντιοχίας με την εκκλησία των Ιεροσολύμων. Και να πει η εκκλησία Αντιοχίας, όχι, εγώ δεν συμφωνώ, και πάνε οι αποφάσεις όλες. Τώρα, εγώ λέω βέβαια ότι ο Θεός μερικές φορές τα οικονομεί, επειδή αυτή η σύνοδος πρόκειται να είναι οικουμενιστική, ο Θεός δημιουργεί αυτές τις δυσκολίες για να ανατραπούν, για να μην πάρουν αποφάσεις, για να ανατραπούν οι αποφάσεις. Ο Θεός ξέρει πώς τα οικονομεί. Αυτό άλλωστε αποδείχθηκε κατά την προπαρασκευαστική διαδικασία και οδήγησε τόσο στην μακροχρόνιο διάρκεια αυτής, λόγω μη ομοφωνίας, όσο και στο τελικό αδιέξοδο ως προς τα θέματα του αυτοκεφάλου και των διπτύχων. Επειδή στο αυτοκέφαλο και στα δίπτυχα δεν συμφωνούν όλοι, μόνο ότι υπάρχει πλειοψηφία, τα βγάλαμε από τη Σύνοδο. Τρίτη παρατήρηση. Η τάση αυτή εσωστρεφίας και αυταρκίας των τοπικών εκκλησιών, κάθε εκκλησία βλέπει τα δικά της, προϊόν της επιμακρών απουσίας της συνοδικότητας επί οικουμενικού επίπεδου, κινδυνεύει
να εμφανίσει την Ορθόδοξη Εκκλησία αδιάφορη απέναντι στα σύγχρονα ρεύματα και στις εξελίξεις και στα συναφή προς αυτά κοινωνικά προβλήματα, επί των οποίων ο κόσμος αναμένει να ακούσει τον λόγο της Ορθοδοξίας. Δηλαδή δεν έχουμε σε οικουμενικό επίπεδο και δεν πρέπει να πάρουμε οικουμενικές αποφάσεις για τα προβλήματα του κόσμου. Πολλές Ορθόδοξες Εκκλησίες διαβιούν εις έτη σε πολιτισμικώς αμιγείς πληθυσμούς, όπως η Ελλαδική Εκκλησία, και δεν έχουν επηρεαστεί ακόμη από τα κοσμογονικά σελαγάς, οι οποίες συντελούνται σήμερα σε πολλές περιοχές του κόσμου. Αυτό δυνατόν να εμποδίσει την Αγία και Μεγάλη Σύνοδο από το να αρθρώσει λόγο επίκαιρο για την εποχή μας και να απογοητεύσει πολλούς. Καλά θα κάνει να μην πει το λόγο της, γιατί ο λόγος της, από ό,τι προκύπτει, θα είναι λόγος οικουμενιστικός. Τέταρτον, η επιαιώνες απουσία, εδώ είναι κάτι σημαντικό, η επιαιώνες απουσία της συνοδικότητας επί οικουμενικού επίπεδου καθιστά εμφανές το ερώτημα περί του κανονικού κύρους της μελούσης συνόδου. Πώς η μέλουσα σύνοδος θα αποκτήσει κανονικό κύρος, αφού δεν έχουμε εμπειρία τέτοιων συνόδων? Ποιος θα πει ότι αυτή η σύνοδος είναι έγκυρη? Αυτό είναι έολο το ερώτημα, διότι υπάρχει καταγεγραμμένη στην ιστορία των συνόδων ότι για το κύρος των συνόδων αποφασίζει το πλήρωμα της Εκκλησίας και η συμφωνία των αποφάσεων της συνόδου με τις προηγούμενες συνόδους. Αν μία σύνοδο της αποφάσεις της δεχθεί το πλήρωμα της Εκκλησίας και οι αποφάσεις αυτές είναι σύμφωνες με τις προηγούμενες, με τους πατέρας κτλ., έχει κύρος. Αν δεν είναι σύμφωνη με τις αποφάσεις της προηγούμενες και αν ο κόσμος την απορρίψει, δεν πάει να έχει και 1000 επισκόπους. Οι αποφάσεις δεν ισχύουν καθόλου. Δεν πάει πλειοψηφία ή ομοφωνία. Λέει λοιπόν εδώ, καθ' όλην αυτήν την μακράν περίοδο η Ορθόδοξη Εκκλησία πορεύεται με επιξίδα τους ιερούς κανόνες, εμένα μου λες, οι οποίοι θεσπίστηκαν κατά την Βυζαντινή περίοδο, όταν ο συνοδικός θεσμός επί οικουμενικού επίπεδου ήταν ακόμα ενεργός. Με την επάνωδο στην οικουμενική συνοδικότητα, βλέπεις πάτερ, τα λέω Περγάμου, με την επάνωδο στην οικουμενική συνοδικότητα δια της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου, επανερχόμαστε στην οικουμενική συνοδικότητα. Ο ίδιος πιστεύει πως είναι οικουμενική. Με την επάνωδο στην οικουμενική συνοδικότητα δια της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου, τίθεται αυτομάτως το ερώτημα αν οι αποφάσεις αυτές θα έχουν κανονικό κύρος και πώς αυτό θα διασφαλιστεί έναντι όσων τυχόν αμφισβητήσουν ή παραβούν. Αφού θα έχει οικουμενικό κύρος, ποιος θα το αποφασίσει αυτό? Επί του θέματος αυτού αναμένεται με τα πολλού ενδιαφέροντος, δεν λέει τα Ορθόδοξα, δεν λέει ότι κανονικό κύρος αποκτούν τότε όταν ο λαός, όταν το πλήρωμα της Εκκλησίας της αποδεχθεί και όταν συμφωνούν, αλλά επί του θέματος αυτού λέει αναμένεται η τοποθέτηση των σεπτών προκαθημένων των Ορθοδόξων Εκκλησιών. Δεν πάνε να πούνε ότι θέλουν οι προκαθημένοι. Αν δεν ισχύσουν αυτά τα δύο, αν δεν γίνει δεκτή η σύνοδος από το πλήρωμα της Εκκλησίας και αν οι αποφάσεις της δεν συμφωνούν με τις προηγούμενες, όλα δεν έχουν κανένα κύρος. Πέμπτον, σημαντικό ως αυτός θέμα προς αντιμετώπιση και απόφαση είναι το της παρουσίας παρατηρητών, αυτό προηγουμένως στις εργασίες του Συνόδου. Λέει τώρα, κατά την Ορθόδοξη εκκλησιολογία και κανονική τάξη, οι αποφάσεις των Συνόδων λαμβάνονται μόνο δια της ψήφου των μετεχόντων επισκόπων. Σωστό είναι αυτό. Η φωνή όμως των λαϊκών τώρα μπερδεύει τους Ορθοδόξους με τους ξένους. Θα το πούμε όμως τώρα. Η φωνή όμως των λαϊκών δέον να ακουστεί και να ληφθεί υπόψη. Όντως υπήρχαν και λαϊκοί στις Οικουμενικές Συνόδους ως σύμβουλοι. Θα σας πω τώρα. Ο τρόπος συμμετοχής των θα πρέπει να αποτελέσει θέμα σοβαράς μελέτης. Αφήνει το θέμα των λαϊκών καταρχήν και θα πει για τους παρατηρητάς. Τώρα θα καλέσουν λαϊκούς. Και ποιους θα καλέσουν? Ήδη θα καλέσουν εμένα? Ή τον πατέρα Μεταλλινό? Ή άλλους? Ποιους θα καλέσουν? Ήδη αυτές τις ημέρες διέφυγε πάτερ στον Ορθόδοξο στις ιστοσελίδες, διέφυγε η εξής πληροφορία, ότι ο Οικουμενικός Πατριάρχης ήδη έχει ορίσει για την Σύνοδο 15 συμβούλους. Τους έχει ορίσει ήδη λαϊκούς. Ένας από τους οποίους το είπε κάποιος φίλος του παρουσιάζοντάς τον, ένας κληρικός σφόδρα οικουμενιστής, ο πατήρ Παντελεήμων Μανουσάκης νομίζω,
πολύ μεγάλος οικουμενιστής, και έλεγε ο φίλος του, ξέρετε πόσο σπουδαίος είναι αυτός, τον όρισε ο Οικουμενικός Πατριάρχης ως παρατηρητή, ως σύμβουλο, και προφανώς και οι υπόλοιποι 15, εκτός των κληρικών και οι λαϊκοί, θα είναι οικουμενιστές. Ο Μανουσάκης, συγγνώμη, προβάλλει ειδικά το Ορθόδοξο Πρωτείο. Το ξέρω. Είναι υπέρ του. Τον έβαλε μέσα για να συμβουλεύει για το Ορθόδοξο Πρωτείο, το Πρωτείο του Οικουμενικού Πατριάρχου. Λοιπόν, δέστε εδώ, η φωνή των λαϊκών δέον να ακουστεί. Ποιων λαϊκών? Ποιος θα εκλέξει τους λαϊκούς? Ποιοι θα πάνε εκεί? Θα εκλέξουν και θα διορίσουν δικούς τους οικουμενιστές για να πούν τα δικά τους μέσα στη Σύνοδο. Τώρα λέει, παραπλήσιον είναι και το θέμα προσκλήσεως παρατηρητών εκ των άλλων χριστιανικών εκκλησιών και ομολογιών. Παραπλήσιο, τι παραπλήσιο, Άγιε Περγάμο, πού το βρήκες? Πότε στις οικουμενικές συνόδους και στους κανόνες τους οποίους επικαλείστε υπήρξε τέτοια πρόσκληση αιρετικών παρατηρητών? Είναι να θυμώνεις και να μην θυμώνεις. Και από κάτω τα ακούν όλοι οι αρχιερείς και κανένας δεν σηκώνει το χέρι του να πει όχι, διαφωνούμε, δεν πρέπει να καλέσετε παρατηρητάς. Ό,τι κάνει ο Πάπας θα κάνουμε κι εμείς. Εδώ είναι μια Ορθόδοξη Σύνοδος. Πού το βρήκατε αυτό να καλέσετε και παπικούς παρατηρητάς και προτεστάντες και μονοφυσίτες? Παραπλήσιον είναι και το θέμα προσκλήσεως παρατηρητών εκ των άλλων χριστιανικών εκκλησιών και ομολογιών. Λέει βέβαια, γιατί ξέρει δογματική, λέει τώρα, δέστε πώς το δικαιολογεί. Ούτε βεβαίως δεν αποτελούν πλήρωμα της Εκκλησίας. Αλλης μίαν εποχήν διαλόγου, συνεργασίας και συμπράξεως Ορθοδόξου Εκκλησίας με ταυτόν εις πολλούς τομείς δεν δύνανται να αγνοηθούν. Πώς δεν δύνανται να αγνοηθούν? Άλλο το ένα, έχουμε συνεργασία, εδώ είναι η Σύνοδος, δόγματα, κανόνες. Τι τους θέλεις αυτούς? Άλλωστε τη φωνή της Συνόδου αναμένουν με τα ζωηρού ενδιαφέροντος να ακούσουν και οι μη ανήκοντες στην Ορθόδοξη Εκκλησία χριστιανοί. Θα τη μάθουνε από τις αποφάσεις. Πρέπει να είναι παρατηρητά εκεί. Και έκτον, τέλος, ας μου επιτραπεί να επισημάνω την μεγίστη σημασία την οποία προσλαμβάνει εν ώψη των ανωτέρων το μήνυμα. Προφανώς έχει οριστεί να συντάξει αυτό το μήνυμα, το οποίο θα εκπέμψει προς τον κόσμο η Αγία και Μεγάλη Σύνοδος μετά το πέρας των εργασιών της. Ως εκ της φύσεώς της η θεματολογία της Συνόδου αφορά κυρίως συζητήματα εσωτερικής φύσεως της Ορθοδοξίας κτλ. Και στο τέλος λέει, Παναγιώτατε, λέει, το γεγονός αυτό είναι ιστορικό γεγονός και ευδόκησε η Θεία Προόνοια να εγγύζει την πραγμάτωσή του επί της ημετέρας Πατριαρχίας. Ας σημειώσω εδώ, σαν δάσκαλος, και εγώ το αγνοούσα προηγουμένως, η λέξη Πατριαρχία δεν γράφεται το χ-με-ε, δεν είναι από το Πατριαρχεύω, είναι από το Πατριάρχης, και όσα παράγονται από ουσιαστικά σε ία είναι με γιώτα. Παλαιότερα το έκανα και εγώ, δεν το έβλεπα λάθος, ακόμη λάθος είναι. Καλά, λάθη ξεφεύγουν, αλλά το λέω για να το μαθαίνουμε όλοι μας και οι εκπαιδευτικοί. Η Πατριαρχία, το Πατριαρχείο άλλο. Τα Πατριαρχία, καλά, το Πατριαρχείο γράφεται με ε-γιώτα. Αλλά η Πατριαρχία, επί της Πατριαρχίας, το χ γράφεται με γιώτα, όχι με ε-γιώτα. Μέγα το κλέος, μεγάλη δόξα, μέγα το κλέος, αλλά τη μείζωνη ευθύνη και ο κόπος τον οποίον συνεπάγεται σύμπασα η ιεραρχία του θρόνου, συμπαρίσταται ετοίμη να συνεισφέρει το κατά αυτήν εις την ευόδοση του Μεγαλοπνόου και Ιερού Σκοπού, ευχομένη ταπεινός, όπως ο Κύριος ο Θεός αξιώσει την ημετέραν Παναγιώρητα να υπουργήσει την πραγμάτωση του ιστορικού αυτού γεγονότος από τις θέσεις στην οποία έταξε τον θρόνον αυτόν η πρόνοια του Θεού. Ήσαν τα έτη της ημετέρας Παναγιώρητος πολλά, επαγαθό κτλ. Τώρα, μετά από την παρουσίαση αυτή την έγκυρη, απολύτως έγκυρη, από τον κατεξοχήν υπεύθυνο των προσυνοδικών διασκέψεων, έχουμε ένα ρεπορτάζ επίσης έγκυρο από έναν πολύ έγκριτο δημοσιογράφο, ο οποίος πάντοτε όταν γράφει έγκυρα με πολύ καλές πληροφορίες, τον Γιώργο τον Παπαθανασόπουλο, ο οποίος μας πληροφορεί για την ολοκλήρωση των εργασιών αυτής της 5ης προσυνοδικής διασκέψεως που έγινε αυτήν την εβδομάδα. Τώρα, με βάση αυτά που σας είπα, ακούστε τι έγινε αυτήν την εβδομάδα, όπως μας τα παρουσιάζει ο κύριος Παπαθανασόπουλος.
Με την προ λίγων ημερών λήξη των εργασιών της 5ης Προσυνοδικής Διασκέψεως ολοκληρώθηκε το έργο της Προσυνοδικής Επιτροπής χωρίς να μπορέσει να καταλήξει σε ομόφωνες αποφάσεις. Φανταστείτε, αν σε επιτροπή δεν μπορούν σε ομόφωνες, τι θα γίνει στη Σύνοδο. Χωρίς να μπορέσει να καταλήξει σε ομόφωνες αποφάσεις επί των περισσότερων θεμάτων. Στα περισσότερα θέματα δεν υπάρχουν ομόφωνες αποφάσεις που είχε αναλάβει να επεξεργαστεί. Από τα 10 θέματα που έχει προγραμματιστεί να συζητηθούν στην Πανορθόδοξη Σύνοδο και που έγιναν 9 με την ενοποίηση 2 περί των σχέσεων της Ορθοδόξου Εκκλησίας προς την οικουμενική κίνηση και προς τον υπόλοιπο χριστιανικό κόσμο, δεν επεξεργάστηκαν καθόλου 2. Τα 2 δεν τα πιάσαν καθόλου. Περί του αυτοκεφάλου και του τρόπου ανακηρύξεως αυτού και περί των διπτύχων. Αυτά 2 καθόλου τα άφησαν. Λόγω αδυναμίας να εξασφαλιστεί ομοφωνία δεν υπογράφτηκαν επίσης τα εξής κείμενα. Δεν υπογράφτηκαν, δεν συμφώνησαν στις επιτροπές. Η αποστολή της Ορθοδόξου Εκκλησίας στο σύγχρονο κόσμο περί του κοινού εορτασμού του Πάσχα, ιδιαίτερα γι' αυτό χαίρο που δεν συμφώνησαν, γιατί ήθελαν να μας κάνουν κοινό Πάσχα και αντέδρασαν σωστά. Οι εκκλησίες, να πω ευτυχώς αντέδρασαν, δυστυχώς όχι ελληνόφωνες, σλαβικές εκκλησίες. Θα είχαμε σχίσματα εκεί, αυτό αντέδρασε. Βέβαια. Θα είχαμε σχίσματα. Θα γινόταν σχίσματα, άλλα σχίσματα. Είχαμε το ημερολογιακό σχίσμα, θα κάνουμε και άλλα σχίσματα τώρα. Θα έχουμε σχίσμα και για το Πάσχα. Δεν υπήρξε συμφωνία λοιπόν και στο θέμα του Πάσχα. Περί των κολλημάτων του γάμου, και εδώ δεν έχουμε συμφωνία. Κάποιοι φαίνεται τους βαθμούς συγγενείας να τους διευκολύνουν και μερικοί αυστηροί καλά κάνουν και τα κρατούν. Και περί της κανονικής διευθετήσεως του ζητήματος της Ορθοδόξου Διασποράς. Και εδώ έγιναν μεν οι επισκοπικές συνελεύσεις, αλλά η κανονική διευθέτηση δεν έγινε. Ένας επίσκοπος να υπάρχει. Δεν έγινε αυτό. Μετά από μακρές συζητήσεις και τροποποιήσεις που έγιναν, από τα 10 κείμενα εγκρίθηκαν μόνο τα 3. Ποια? Το αυτόνομο και ο τρόπος ανακηρύξεως αυτού, η σχέση της Ορθοδόξου Εκκλησίας προς τον υπόλοιπο χριστιανικό κόσμο, το οικουμενιστικό. Στο οικουμενιστικό όλοι συμφώνησαν. Όλοι συμφωνούν. Ναι. Με το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών και με τους διαλόγους όλοι συμφώνησαν. Τι περιμένετε? Λέει και μόνο για αυτό που συμφώνησαν και που θα περάσει αυτό, ότι πρέπει να έχουμε σχέση με τον Πάπα κτλ. Και μόνο γι' αυτό δεν είναι ορθόδοξη αυτή η σύνοδος. Και οι σχέσεις της Ορθοδόξου, ναι, και η σπουδαιότητα της νηστείας και της τηρήσεως αυτής. Βλέπετε εδώ που σας έλεγα ότι δεν έβαλε σωστό τον τίτλο Περγάμου, λέει περί προσαρμογής. Όταν ήμουν εγώ παρόν, αλλάξαμε τον τίτλο και βάλαμε η σπουδαιότητα της νηστείας. Έτσι είναι το θέμα. Η σπουδαιότητα της νηστείας. Στα 3 αυτά λοιπόν θέματα μόνο υπάρχει συμφωνία. Και λέει ο δημοσιογράφος, από τα 10 στα 3 μόνο συμφωνία. Τα ατελή αποτελέσματα της Προσυνοδικής Επιτροπής θα πρέπει να εξεταστούν και να εγκριθούν σε νέα σύναξη των προκαθημένων των Ορθοδόξων Εκκλησιών εντός του προσεχούς Δεκεμβρίου ή Ιανουαρίου. Όσοι γνωρίζουν εκ των έσω την κατάσταση, διερωτώνται αν οι πολυετής διασκέψεις των προσυνοδικών επιτροπών δεν μπόρεσαν να καταλήξουν σε ομόφωνες προτάσεις στα 6 από τα 9 ζητήματα της Συνόδου, μόνο τα 3. Πώς θα το επιτύχουν οι προκαθήμενοι σε 2-3 μέρες? Σε 40 χρόνια και δεν τα καταφέραμε. Τώρα σε 2-3 μέρες θα τα βρουν οι προκαθήμενοι. Σημειώνεται, λέει ο δημοσιογράφος, ότι ο Συμβασιός της Περγάμου προείδρευσε μόνο στις 2 πρώτες ημέρες των εργασιών της Επιτροπής. Στις υπόλοιπες προείδρευσε ο Μητροπολίτης Γαλλίας Εμμανουήλ, του Οικουμενικού Πατριαρχείου, μέγας οικουμενιστής, ο οποίος υπογράφηκε το σχετικό ανακοινωθέν. Ο λόγος που ελέγχθη στα μέλη των αντιπροσωπιών ήταν πως ο κύριος Ιωάννης ασθένησε. Πώς λένε, διπλωματική αρρώστια? Κάπως το λένε, υπάρχει όρος. Υπάρχει ένας άλλος όρος, όταν μας γίνει διπλωματικά. Δεν μου έρχεται τώρα. Εγώ ξέρω γιατί δεν προείδρευσε. Είπα κάτι στον πατέρα Σιμεών το πρωί. Δεν θα το λέω μόνο γιατί δεν είμαι σίγουρος. Μην με πάνε σε κανένα δικαστήριο. Με ορισμένα μέλη
με τα οποία μιλήσαμε ο δημοσιογράφος μας είπαν ότι οι συνεδρίες με τον κύριο Εμμανουήλ, από εδώ μπορείτε να βγάλετε κάποιο συμπέρασμα, οι συνεδρίες με τον κύριο Εμμανουήλ, πρόεδρο, πήγαν πολύ καλά. Χωρίς πικρόχολους σχολιασμούς και ειρωνικές παρεμβάσεις στα όσα λέγονταν. Αλλά με ευγένεια στον τρόπο και κατανόηση και σεβασμό προς την άλλη άποψη. Αδιέξοδο και να αλλάξουμε. Πέραν των διαφωνιών επί των θεμάτων που υπήρξαν στην 5η Προσυνοδική Επιτροπή, για μια ακόμη φορά εμφανίστηκαν τα σοβαρά προβλήματα τα οποία υπάρχουν στους κόλπους της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Ο Μητροπολίτης Βολοκολάμσκ Ιλαρίων, μέγας ανήρ του Πατριαρχείου της Ρωσίας, ένας νεαρός μεγαλοειδιάτης, αλλά μέγας κομμουνιστής, πανέξυπνος όμως, ευφιέστατος και μουσικολογιότατος, οργανώνει και μέχρι συναυλίες, ιερεύς, μορφωμένος, ξέρει, είναι άριστος μουσικός, όλες τις μουσικές, και την ευρωπαϊκή και τις άλλες. Αυτός λοιπόν εξέφρασε τον προβληματισμό της Ρωσικής Εκκλησίας, γιατί υπό το Οικουμενικό Πατριαρχείο οι ιεράρχες των Ουκρανικών εκκλησιαστικών οντοτήτων στις Ηνωμένες Πολιτείες και στον Καναδά πηγαίνουν στην Ουκρανία χωρίς την άδεια του Πατριαρχείου της Μόσχας. Υπάρχουν κάποιες κοινότητες ουκρανικές οι οποίες υπάρχονται στο Οικουμενικό Πατριαρχείο και αυτές πηγαίνουν στην Ουκρανία χωρίς να πάρουν άδεια από την τοπική εκκλησία της Ουκρανίας που υπάρχεται στο Πατριαρχείο της Ρωσίας. Έρχονται σε επαφή με τους εκεί σχισματικούς και προβαίνουν σε δηλώσεις για την δίθεν προθυμία του φαναρίου να χορηγήσει το αυτοκέφαλο στους σχισματικούς. Λένε πως το Πατριαρχείο θα μας δώσει εμάς, θα μας κάνει αυτοκεφάλους. Αυτό εξοργίζει την Μόσχα. Επίσης ο κύριος Ιλαρίων, μιλώντας στη Γενέβη σε Ρώσους πιστούς, τους διαβεβαίωσε ότι η Πανορθόδοξη Σύνοδος δεν θα καινοτομήσει καθόλου. Μακάρι. Ούτε θα εισαχθεί ένα άλλο ημερολόγιο, σίγουρα, ούτε Πάσχα ούτε ημερολόγιο. Ενώ θα επανεβεβαιωθεί η περινιστίας διδασκαλία της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Πολλές φορές σας έχω πει ότι όταν και εγώ ήμουν παρόν, αυτοί οι οποίοι πρώτοι υπεστήριξαν ότι δεν πρέπει να γίνει καμία αλλαγή στην νηστεία ήταν οι Ρώσοι. Επί κομμουνισμού. Όχι γιατί οι κεφαλές το ήθελαν, αλλά γιατί είπαν πως αν τολμήσουμε και αλλάξουμε το παραμικρό στην νηστεία, θα μας πάρουν οι πιστοί με τις πέτρες. Θα αλλάξουμε την νηστεία. Διαβεβαιώνει λοιπόν εδώ ο Ιλαρίων ότι δεν θα καινοτομήσει καθόλου, και αυτός βέβαια δεν θεωρεί καινοτομία τα οικουμενιστικά. Εκεί συμφωνεί και αυτός. Και συμφωνία, εκεί υπάρχει συμφωνία. Ούτε θα εισαχθεί ένα άλλο ημερολόγιο. Αυτοί θα κρατήσουν το παλιό. Εμείς έχουμε σχιστεί εδώ σε παλιό και σε νέο. Ενώ θα επαναβεβαιωθεί η περινιστία διδασκαλία, την έχουμε επαναβεβαιώσει ήδη παλιά. Επίσης, η Ρωσική Εκκλησία εξέφρασε επιφυλάξεις ως προς τον τόπο της διεξαγωγής της Συνόδου. Λέει εισαγωγικά, είπε ο Ιλαρίων, δεν είναι δυνατόν να είναι μια χριστιανική σύνοδος, θα γίνει στο ναό της Αγίας Ειρήνης στην Κωνσταντινούπολη. Δεν είναι δυνατόν να είναι μια χριστιανική σύνοδος και πίσω από τον προεδρεύοντα να δεσπόζουν οι ημισέλληνος και το προτρέτο του Κεμάλ. Σημείωσαν. Σωστό. Σωστό. Ο ναός της Ειρήνης δεν είναι ναός, είναι μουσείο. Επομένως κάλλιστα βάζουν τον Κεμάλ και την τουρκική σημαία. Σε μια χριστιανική σύνοδο λοιπόν θα έχουμε τον Κεμάλ και την ημισέλληνο. Άλλο πρόβλημα. Το Πατριαρχείο της Αντιοχίας εξακολουθεί να είναι αμετακίνητο στη θέση του ότι αν δεν αποχωρήσει από την εκκλησιαστική δικαιοδοσία στο Κατάρ, το Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων, ξέρετε μια διένεξη που υπάρχει εδώ και 2 χρόνια μεταξύ Πατριαρχείου Ιεροσολύμων, του δικού μας, του ελληνόφωνου Πατριαρχείου και του Πατριαρχείου Αντιοχίας. Ο Πατριάρχης Ιεροσολύμων χειροτώνησε επίσκοπο στο Κατάρ πρώτη φορά. Και το Πατριαρχείο Αντιοχίας ισχυρίζεται ότι αυτό είναι στη δική μου δικαιοδοσία. Γιατί εσύ χειροτώνησες επίσκοπο στη δική μου τη δικαιοδοσία, και είχαν κόψει και την κοινωνία ένα διάστημα τα δύο πατριαρχεία, γίνονται προσπάθειες να τα βρουν, δεν τα βρήκαν ακόμη όλα.
Τώρα λοιπόν λέει το Πατριαρχείο Αντιοχίας, το λέει ότι αν δεν αποχωρήσει από την εκκλησιαστική δικαιοδοσία στο κατάρτο Πατριαρχείο των Ιεροσολύμων, εκείνο δεν θα συμμετάσχει στην Πανορθόδοξη Σύνοδο. Είναι δυνατόν μια εκκλησία πώς θα είναι πανορθόδοξη? Ενδεικτικά αναφέρεται ότι η αντιπροσωπεία του Πατριαρχείου Αντιοχίας καθυστέρησε να αφιχθεί στη Γενέβη για να μην συλλειτουργήσουν τα μέλη της με αυτά του Πατριαρχείου Ιεροσολύμων. Αυτό δεν με ικανοποιεί πολύ, αυτό έπρεπε να το λύσουν. Δεν είναι καλό αυτό, δεν είναι για δόγματα πίστεως, θα έπρεπε να λυθούν. Άλλο πρόβλημα. Η αυτοκέφαλη εκκλησία της Τσεχίας εμένει στο status quo που έχει δημιουργηθεί με την απομάκρυνση του Αρχιεπισκόπου Χριστοφόρου. Υπήρχε ένας Αρχιεπίσκοπος γνωστός σε όλους μας και εσάς πολλούς ίσως, ερχόταν πολύ συχνά στην Ελλάδα με ελληνική παιδεία, ο Χριστοφόρος, ο οποίος απομακρύνθηκε ή παραιτήθηκε. Στη θέση του Χριστοφόρου η Εκκλησία της Τσεχοσλοβακίας εξέλεξε άλλον Αρχιεπίσκοπο, ο οποίος όμως δεν είναι της εγκρίσεως του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Το φανάρι αναγνωρίζει ως τοποτηρητή, δεν αναγνωρίζει την εκλογή Αρχιεπισκόπου καινούριου, αλλά αναγνωρίζει ως τοποτηρητή τον 89χρονο Μητροπολίτη Ολομούτς Σιμεών, στον οποίο έδωσε και την άδεια να χειροτονήσει βοηθό επίσκοπο. Όμως το φανάρι, για να προχωρήσει η Πανορθόδοξη, δέχεται αντιπροσωπεία από αυτούς που δεν αναγνωρίζει, με επικεφαλής τον Αρχιεπίσκοπο Μιχαλοπόλεως Γιώργιο. Επειδή είναι σε αδιέξοδο, λέει, αφού ούτως ή άλλως η κατάσταση είναι έτσι, ας έρθει μια αντιπροσωπεία. Το Πατριαρχείο της Γεωργίας εκφράζει ένα πίμνιο που έχει υποστεί και υφίσταται πολλές δοκιμασίες και έχει συσπυρωθεί στη μακραίωνη θρησκευτική παράδοσή του. Το Πατριαρχείο της Σερβίας τέλος, τα συζητήσαμε αυτά με τον πατέρα Σιμεών, είναι μια όχι περίεργη, μια αξιοπαρατήρητη πάντως στροφή του Πατριαρχείου της Σερβίας. Το Πατριαρχείο της Σερβίας τέλος τόνισε την άποψη ότι κακώς λέγεται ως αιτιολογία που η Σύνοδος δεν αποκαλείται οικουμενική, ότι δεν συμμετέχουν οι Ρωμαιοκαθολικοί και οι Προτεστάντες. Δηλαδή λέει, γιατί υπήρξαν μερικοί θεολόγοι και Έλληνες, παραδείγματος χάρη παλαιότερα, με το πω, το έχω γράψει και όλος ο καθηγητής Γαλίτης, έλεγε εδώ και δίδασκε ότι δεν μπορούμε να καλέσουμε οικουμενική σύνοδο αφού θα λείπουν οι παπικοί. Αν είναι δυνατόν. Δηλαδή όταν λείπουν οι αιρετικοί, η Εκκλησία δεν είναι Εκκλησία. Δεν είναι ολόκληρη η Εκκλησία. Όταν λείπουν οι Αριανοί, οι οικονομάχοι που έλειπαν, δεν έκανε η Εκκλησία οικουμενικές συνόδους. Η αποκοπή των αιρετικών δεν μειώνει την καθολικότητα της Εκκλησίας. Η Εκκλησία είναι Εκκλησία. Θα περιμένουμε τους παπικούς για να κάνουμε οικουμενική σύνοδο. Όταν το λέμε αυτό, λένε οι Σέρβοι, είναι ως να δεχόμαστε την θεωρία των κλάδων. Ότι είμαστε διηρημένοι. Πώς αφού είμαστε διηρημένοι θα κάνουμε οικουμενική σύνοδο? Δεν υπάρχει διηρημένη η Εκκλησία. Η Εκκλησία είναι μία και αδιέρετη. Τόνισαν οι της Σερβίας. Επίσης ζήτησαν, αυτό σας το είπα, να αρχίσει επεξεργασία θεμάτων ώστε να διοργανωθεί η 10η Οικουμενική Σύνοδος, άλλο ζητούν. Να διοργανωθεί η 10η Οικουμενική Σύνοδος, στην οποία θα αναγνωριστούν η 8η και η 9η Οικουμενικές Σύνοδοι. Το 25 μάλλον. Όχι αυτή, να οργανωθεί άλλη σύνοδος. Ναι, αλλά το προσβλέπουν στις 25 να γίνει. Να γίνει Οικουμενική Σύνοδος το 25. Ναι. Επομένως προτείνουν οι Σέρβοι ότι να γίνει μία, δεν θεωρούν πως αυτή είναι οικουμενική, να γίνει μία άλλη Οικουμενική Σύνοδος στην επέτειο το 2025, εις τρόπον ώστε εκεί σε εκείνη τη σύνοδο να αναγνωριστούν οι 8η και οι 9η ως Οικουμενικές Σύνοδοι. Επίσης σημείωσαν ότι στα χρόνια που κύλησαν τα θέματα που θα απασχολήσουν την Πανορθόδοξη είναι ξεπερασμένα, ενώ βρίσκονται στην επικαιρότητα άλλα μείζωνος σημασίας για τη ζωή των Ορθοδόξων